Αυτό η Ανδριάννα Μπάστα είναι μια κοπέλα που την άκουσα από το YouTube και τη θαύμασα γιατί παίζει πάρα πολύ ωραίο μπουζούκι και τραγουδάει. Πέρασαν απ' το ντεκέ, κάποιος είπε απ' την παρέα, θα να πιούμε ένα αργυλέ. Μπήκαν μέσα να φουμάρουν, φώναξαν το ντεκέτζι. Πήγα σε ένα αργυλέ αφράτο, με περσία στου μπεγί. Δύο τάλαρα τον δίνεις, τρία θα πληρώσουμε. Αν η κλάβα μας γεμίσει, θα σε προτιμήσουμε. Φουμάραν και ήταν τζούρα, φώναξαν το ντεκέτζι. Δεν κατάλαβαν μαστούρα, ήταν σκέτο του μπεγί. Εσύ νομίζεις πως έχεις τίποτα κορτάκιδες, μήτε πιτσιρίκια έχεις, μήτε και πρεζάκιδες. Πάνε εκεί στο βουναλάκι, έχω ζούλα ναργίλε. Πάμε μάγκες να τον πιούμε, να μην πάμε στο ντεκέ. Εσύ νομίζεις πως έχεις τίποτα κορτάκιδες, μήτε πιτσιρίκια έχεις, μήτε και πρεζάκιδες. Αν θα κλείσουν τους τεκέδες πειραιά κρεμμυδάρου, τότε πια θα κουβαλάω στη σπηλιά την κουρελού.